Δείτε τώρα ένα ρεπορτάζ για τις τελευταίες εξελίξεις στη θεραπεία της τριχόπτωσης και της εμφύτευσης μαλλιών, όπως παρουσιάστηκαν σε συνέδριο με Έλληνες και ξένους επιστήμονες. Νέους δρόμους στην αντιμετώπιση της ανδρικής και γυναικείας τριχόπτωσης ανοίγουν οι καινοτόμες τεχνικές και θεραπείες που παρουσιάστηκαν στο Διεθνές Συνέδριο που διοργάνωσε στην Αθήνα η Ακαδημία Αποκατάστασης Μαλλιών του Λονδίνου. Το καινούργιο είναι η μέθοδος άμεσης εμφύτευσης. Είναι μια καταπληκτική διαδικασία πλέον που δεν χρειάζεται να αφαιρέσουμε τμήμα δέρματος, αλλά ένα τριχοθυλάκια και χωρίς ράματα, ουλές και πόνο. Το σημαντικό όμως κομμάτι αυτής της διαδικασίας είναι ότι τώρα μπορούμε να τοποθετήσουμε και να αφαιρέσουμε και να τοποθετήσουμε σε μία συνεδρία έως και 8.000 τριχοθυλάκια. Όταν ξεκινήσαμε πριν λίγα χρόνια, είχαμε ξεκινήσει με 500 τριχοθυλάκια τη συνεδρία και τώρα φτάσαμε τον καταπληκτικό αριθμό χάρη σε νέα εργαλεία, σε νέα τεχνολογία που μπορούμε πλέον να αφαιρούμε μεγάλο αριθμό θυλακίων σε μία μέρα. Η νέα μέθοδος εφαρμόζεται με τη βοήθεια νέων σύγχρονων εργαλείων που φέρουν βελόνες διαμέτρου κάτω του 1 χιλιοστού. Τα τριχοθυλάκια, δηλαδή οι ρίζες των τριχών, αφαιρούνται ένα-ένα από τη δότρια περιοχή και εμφυτεύονται στη συνέχεια σε μεγάλη πυκνότητα που μπορεί να φτάνει ακόμη και 100 τρίχες ανά τετραγωνικό εκατοστό. Μπορούμε να αφαιρέσουμε από το πρόσωπο στο κεφάλι, αλλά και από το κεφάλι στο πρόσωπο οι άτομα που έχουν αυτή την ανάγκη. Επίσης και από το στήθος ή οποιοδήποτε μέρος του σώματος μεταφέρουμε μαλλιά στο κεφάλι. Οπότε από εδώ τα παίρνουμε και καλύπτουμε αυτή εδώ την περιοχή, από μπρος μέχρι πίσω. Μια καινοτόμως διαδικασία πλέον είναι η αποκατάσταση φρυδιών για γυναίκες και της μετοπικής γραμμής, δηλαδή το λεγόμενο hairline των γυναικών. Για άτομα με περιορισμένη δυνατότητα εμφύτευσης, εισαγάγαμε τη μέθοδο MPG, δηλαδή micropigmentation. Είναι μια μέθοδος που τοποθετούμε στίγματα ανάμεσα από το τριχωτό και δίνει την εντύπωση μεγαλύτερης πυκνότητας. Μια νέα θεραπεία πρωτοπόρος είναι το PRP. Παίρνουμε αίμα από τον ασθενή, το φυγοκεντρούμε και το πλάσμα του οροπλάσματος τον εφαρμόζουμε στα σημεία της τριχόπτωσης για να πετύχουμε δύο πράγματα. Διατήρηση τριχωτού και βεβαίως και επαναφύτρωση και νέων θυλακίων. Ένας βασικός στόχος του Total Care System που έχουμε δημιουργήσει είναι να μπορούμε να δημιουργούμε αποτελέσματα απόλυτα φυσικά. Με πολύ καλή φύτρωση, γι' αυτό άλλωστε στην DHI, ξέρετε λέμε DHI, το αποτέλεσμα μετράει.